Με εκδηλώσεις σε Λευκοσία, Λάρνακα και Λεμεσό, Ρώσοι πολίτες που διαμένουν στην Κύπρο γιόρτασαν την ημέρα της νίκης. Ο κύριος εορτασμός γίνεται απόψε στη Λεμεσό. Το Ρωσικό Πολιτιστικό Επιστημονικό Κέντρο διοργάνωσε σειρά εκδηλώσεων σε Λευκοσία, Λάρνακα και Λεμεσό για τον εορτασμό της ημέρας της νίκης. Στη Λάρνακα η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε χθες στο Μνημείο Πεσόντων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Οι συμμετέχοντες άναψαν κεριά και κρατούσαν ρωσικές σημαίες. Στην εκδήλωση παρέστηκε ο πρεσβευτής της Ρωσίας στην Κύπρο, Μουράτ Ζιάζικοφ. Σε μήνυμά του ανέφερε πως η 9η Μαΐου είναι η σημαντικότερη ημερομηνία στην ιστορία της Ρωσίας. Ημέρα χαράς και περηφάνειας για τα μεγαλύτερα επιτεύγματα ηρωικών παππούδων και πατέρων, οι οποίοι συνέβαλαν αποφασιστικά στην απελευθέρωση της χώρας και της Ευρωπαϊκής Υπήρου από τον ναζισμό, και ταυτόχρονα ημέρα μνήμης και θλίψης για όσους έμειναν για πάντα στα πεδία των μαχών. Στη Λευκοσία έγινε το μεσημέρι κατάθεση στεφάνων στο Μνημείο Πεσόντων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ο κύριος εορτασμός γίνεται απόψε στο Μόλο Λεμεσού.